Εάν αντιμετωπίζετε υψηλή αρτηριακή πίεση ή υπέρταση, τότε πιθανότατα γνωρίζετε ήδη ότι η υγιεινή διατροφή είναι ένας από τους πιο αποτελεσματικούς τρόπους για να την αντιμετωπίσετε. Είναι σημαντικό να καταναλώνετε δημητριακά ολικής αλέσεως, λαχανικά, φρούτα και άπαχη πρωτεΐνη. Επιπλέον θα πρέπει να αποφεύγετε πράγματα με υψηλή περιεκτικότητα σε ζάχαρη και νάτριο, που είναι ένας από τους κορυφαίους διατροφικούς παράγοντες που συνδέονται με την υψηλή αρτηριακή πίεση. Δείτε στη συνέχεια 11 τροφές που ανεβάζουν την πίεση. Πολλοί άνθρωποι χρησιμοποιούν την αλατιέρα από συνήθεια όταν ετοιμάζουν γεύματα και σνακ. Αυτή η συνήθεια θα πρέπει να είναι πολύ περιορισμένη ή να αποφεύγετε εντελώς αν έχετε υψηλή αρτηριακή πίεση. Υπάρχουν βότανα και μπαχαρικά που μπορούν να προσθέσουν νοστιμιά στα πιάτα και είναι πολλά ώστε να καταλήξετε σε κάποιο που προτιμάτε. Όταν αντικαθιστάτε το επιτραπέζιο αλάτι, μην πέσετε στην παγίδα να το αντικαταστήσετε με ορισμένα καρικεύματα ή σάλτσες. Σάλτσες όπως ketchup, σάλτσα σόγιας, dressing σαλάτας, barbecue και σάλτσα για μπριζόλες έχουν όλες πολύ νάτριο. Άλλες σάλτσες που μπορεί να κρύβουν μπόλικο αλάτι είναι οι έτοιμες σάλτσες ζυμαρικών. Εξοικειωθείτε με διαφορετικά βότανα και μπαχαρικά για να προσθέσετε γεύση στα τρόφιμα και να αποφύγετε σάλτσες και καρικεύματα που περιέχουν πολύ νάτριο. Υπάρχουν υγιή λίπη που μπορείτε να συμπεριλάβετε στη διατροφή σας, ακόμη και αν έχετε υψηλή αρτηριακή πίεση, αλλά τα κορεσμένα και τα τρανς λιπαρά δεν ανήκουν σε αυτά. Τα τηγανισμένα σε πολλά λάδια ή τα κρέατα που έχουν πολλά λιπαρά κάνουν κακό τόσο στην αρτηριακή πίεση όσο και στη χολυστερόλη. Μειώστε ή σταματήστε την κατανάλωση κόκκινου κρέατος. Εάν τρώτε κόκκινο κρέας, φροντίστε να διαβάσετε τις ετικέτες και να επιλέξετε τα πιο άπαχα κομμάτια. Εάν καταναλώνετε πολλά γαλακτοκομικά, προτιμήστε αυτά με χαμηλά λιπαρά. Προσοχή επίσης στα τυριά με υψηλή περιεκτικότητα σε αλάτι. Τα τηγανιτά τρόφιμα περιέχουν πολλά κορεσμένα λιπαρά και αλάτι, τα οποία πρέπει να αποφεύγετε όταν έχετε υψηλή αρτηριακή πίεση. Το ψήσιμο στη σχάρα και τα ψητά είναι καλές εναλλακτικές. Οποιοδήποτε είδος μείγματος παναρίσματος ή καρικευμάτων πρέπει να είναι χαμηλής περιεκτικότητας σε νάτριο. Τα φαγητά από τα ταχυφαγεία ή fast foodáδικα να τα αποφεύγετε. Πολλά από τα φαγητά που σερβίρονται σε ταχυφαγεία επεξεργάζονται και καταψύχονται, στη συνέχεια μαγειρεύονται με τηγάνισμα ή μαγείρεμα σε λάδια με υψηλή περιεκτικότητα σε λιπαρά. Επιπλέον, συχνά αλατίζονται πολύ. Επειδή πρόκειται για τροφές που αυξάνουν την αρτηριακή πίεση, ξεχάστε το. Αυτά τα τρόφιμα μπορεί να είναι βολικά, ωστόσο πολλά από αυτά περιέχουν μεγάλες ποσότητες πρόσθετου αλατιού για τη διατήρηση της γεύσης μέσω της διαδικασίας κονσερβοποίησης, συσκευασίας ή κατάψυξης. Τις σούπες σε κονσέρβα να τις αποφεύγετε. Φτιάξτε τη δική σας σπιτική σούπα με χαμηλή περιεκτικότητα σε νάτριο ή αναζητήστε κονσέρβες με χαμηλή και μειωμένη περιεκτικότητα σε νάτριο. Το ίδιο ισχύει και για τους συσκευασμένους ζωμούς. Οι ντομάτες και οι σάλτσες με βάση την ντομάτα έχουν επίσης πολύ πρόσθετο αλάτι όταν τις αγοράζετε έτοιμες. Αν δεν έχετε άλλη λύση, επιλέξτε όσες ποικιλίες διατίθενται με χαμηλή περιεκτικότητα σε νάτριο. Αν έχετε φρέσκες ντομάτες, προτιμήστε τις για να φτιάξετε τη δική σας σάλτσα. Μεταξύ των κατεψυγμένων τροφίμων με πολύ νάτριο είναι η κατεψυγμένη πίτσα. Οι κατεψυγμένες πίτσες με χοντρή κρούστα και πολλές γαρνιτούρες έχουν ιδιαίτερα υψηλή περιεκτικότητα σε νάτριο. Τα κατεψυγμένα θαλασσινά και τα κρέατα μπορεί επίσης να έχουν πολύ αλάτι.
Τα έτοιμα φαγητά από το delicatessen ή το τμήμα ψυγείου του τοπικού παντοπολίου σας μπορεί και αυτά να περιέχουν πολύ αλάτι, γι' αυτό διαβάστε τις ετικέτες. Το συμπέρασμα είναι ότι εάν τα τρόφιμα υποβάλλονται σε επεξεργασία με κάποιο τρόπο, συνήθως περιλαμβάνουν την προσθήκη κάποιας μορφής αλατιού, το οποίο δεν είναι καλό για την αρτηριακή πίεση. Οι έτοιμοι μεζέδες και τα αλλαντικά, επειδή συχνά συντηρούνται, οριμάζονται ή καρικεύονται με αλάτι, καθιστώντας τα πλούσια σε νάτριο, καλύτερα να αποφεύγονται. Πολλά κρακεράκια, πατατάκια, ακόμα και γλυκά όπως μπισκότα δεν είναι καλές επιλογές. Προσέχετε επίσης τους ξηρούς καρπούς, γιατί μπορεί να φαίνονται πιο υγιεινοί επειδή είναι πηγές πρωτεϊνών και υγιεινών λιπών, αλλά για όσους έχουν υψηλή αρτηριακή πίεση μπορεί να βλάπτουν. Ψάξτε για ποικιλίες χωρίς προσθήκη αλατιού. Μια άλλη καλή επιλογή, αν λαχταράτε ένα τραγανό σνακ, είναι να φτιάξετε το δικό σας απλό popcorn και να προσθέσετε μόνοι σας μπαχαρικά, αλλά χωρίς αλάτι. Θα πρέπει επίσης να αποφεύγετε τα τουρσί, τα οποία είναι συχνά γεμάτα αλάτι. Ο καφές, το τσάι, τα ενεργειακά ποτά και τα αναψυκτικά τύπου κόλλα περιέχουν όλα καφεΐνη, η οποία είναι γνωστό ότι αυξάνει την αρτηριακή πίεση. Τα άτομα με υπέρταση πρέπει να περιορίσουν την πρόσληψη καφεΐνης. Εάν είστε λάτρεις του καφέ, προτιμήστε τον ντεκαφεϊνέ εάν δεν μπορείτε να τον εγκαταλείψετε εντελώς. Υπάρχουν επίσης διαθέσιμα τσάγια χωρίς καφεΐνη, όπως το τσάι του βουνού, και ορισμένες ποικιλίες τσαγιού έχουν πολύ χαμηλές ποσότητες καφεΐνης από τη φύση τους. Για το τσάι του βουνού υπάρχει σχετικό βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Μικρές ποσότητες αλκοόλ έχει βρεθεί ότι μειώνουν την αρτηριακή πίεση, αλλά η υπερβολική κατανάλωση μπορεί να την αυξήσει. Η κατανάλωση περισσότερων από 3 ποτά μπορεί να αυξήσει την αρτηριακή πίεση, ο εθισμός μπορεί να προκαλέσει διαρκή προβλήματα αρτηριακής πίεσης και όχι μόνο. Το αλκοόλ αλληλεπιδρά επίσης άσχημα με ορισμένα φάρμακα για την αρτηριακή πίεση. Μαζί με την καφεΐνη που αναφέρθηκε λίγο πριν, τα αναψυκτικά είναι γεμάτα επεξεργασμένη ζάχαρη και κενές θερμίδες. Τα ποτά με υψηλή περιεκτικότητα σε ζάχαρη συνδέονται με αυξημένα ποσοστά παχυσαρκίας για άτομα όλων των ηλικιών. Και τα άτομα που είναι υπέρβαρα ή παχύσαρκα διατρέχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να αναπτύξουν υψηλή αρτηριακή πίεση. Οι γυναίκες θα πρέπει να περιορίσουν την πρόσθετη ζάχαρη στα 24 γραμμάρια την ημέρα και οι άνδρες θα πρέπει να έχουν μόνο 36 γραμμάρια την ημέρα το πολύ, όπως συνιστάται από την Αμερικανική Καρδιολογική Εταιρεία. Κάτω από αυτό το βίντεο υπάρχουν σύνδεσμοι που παραπέμπουν σε άλλα βίντεο σχετικά με την υπέρταση και τον καφέ και που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa. Αν αυτό το βίντεο σας άρεσε, χαρίστε του ένα like, διαδώστε το αν δεν σας κάνει κόπο και κάντε εγγραφή στο κανάλι Mea Culpa. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.